Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Είμαστε εδώ με τον Δημητρέλη Κακτουσέλη, με τον Ιστικούρα και με τον Νάσο 2014. Έχει και αυτός κανάλι. Γεια σας! Και τον λένε Νάσος κάτω παύλα Pro 25. Εμένα με λένε Πάρη Pro 15. Κάντε όλοι subscribe, σπάστε το κουμπί του like. Και φτάστε 1000 likes ή 1000 subscribes για να κάνουμε το πρώτο μας live. Και στις 10.000 εγγραφές δεν ξέρω, μπορεί να έχει μέρες. Ο στόχος είναι το Victory, πάμε ready. Ναι, παιδιά, γράψτε στα σχόλια κοκαλιάρικο skin. Κάντε μια καρδούλα στα σχόλια. Και ένα κόκαλο. Παιδιά, πέφτουμε στο σημάδι που έβαλα και μετά πάμε retro low, ok? Παιδιά, εγώ πάω εκεί. Εγώ θέλω kings, οπότε θέλω να πέσω retro low. Θα πάω retro low. Βρήκα όσο trifle. Ξέρω που θα έχει άτομα. Άτομα θα έχει εκεί που πουλάνε πράγματα. Πάμε. Εγώ έχω ένα σόντα. Πόσα θέλει το σκαρέ? Σίδερα. 250 σίδερα. Μπρο, εδώ έχει legendary shotgun. Shotgun is mine, bro. Βρίσκεις εύκολα σίδερα. Παιδιά, ποιος θέλει φρυσάμνο? Παιδιά, με έκαναν headshot, βοήθεια. Θα πάνε τα πράγματά μου, είναι εκεί που είναι η κάρτα μου. Μου πήραν όλα τα πράγματα. Κάτσε. Minigun. Τόσο σκόπος. Εδώ, αυτός εδώ. Τρέχει. Νάσο, κυνήγα τον. Έχει μπαζούκι. Τι ταμιακή. Νάσο, πρόσεχε, έχει μπαζούκι. Παιδιά, ήμουνα λίγο σε πανικό. Με βοηθάτε. Δεν προλαβαίνω. Ούτε εγώ. Θα είναι το τέλος μου. Εγώ το... Όπα. Εγώ βρήκα άτομο. Παιδιά, μπαίνω στο rift. Ποιο rift? Είχε rift. Πηγαίνετε εδώ. Πού εδώ? Μπήκα εγώ μέσα στο κύκλο τώρα, δεν με νοιάζει. Εδώ έχει κι άλλο αυτό με το πολιτή, μπορεί να έχει κάτι καλό. Δεν προλαβαίνουμε τώρα. Προλαβαίνουμε, τι έχει? 2 λεπτά έχουμε. Έχει uncommon, τζάμπα. Medkit έχω τουλάχιστον. Τι? Αγόρι μου έχει hunting rifle. 100 ξύλα. Μια χαρά είναι το hunting rifle, το θέλω. Έχει κάνει στο γκανάτι. Όχι. Εγώ κάνω το μόνο νηστητέρι. Δεν έχω ούτε κανονικό. Ξέρεις τι, και εγώ θα το κάνω. Παιδιά, πάρτε build, πολύ. Εδώ έχει σίδερα πολύ για build. Όχι. Θέλουμε πολλά materials, παιδιά, για να βγει αυτή η τακτική, να ξέρετε. Ναι. Εμάς πόσο μας materials? Εγώ epic minigun, άντε γεια. Πάμε, παιδιά. Τι άντε Δεν για. κάνεις το challenge. Βρήκα epic minigun. Δεν κάνεις το challenge. Το challenge είναι να πάρουμε victory, το είπαμε. Εγώ κάνω και challenge legendary. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε έχουμε κάτι πλάνο. Επιτέλους, το πρώτο shotgun, επιτέλους. Παιδιά, πάτε σε εκείνο το γνωστό κήτρο. Παιδιά, δεν έχω materials, κάτσε να μαζέψω λίγα. Έχουμε εμείς. Αφού εγώ έχω sniper. Να έχουμε όλοι. Κουβαλάτε και medkit μαζί. Κουβαλάω ένα. Κουβαλάω στην κάρτα. Γίνεται reboot εκεί. Κάνουν reboot. Πού. Έγινε το reboot. Το βλέπω. Του έπαιξε 116 με το snipe. Εδώ είναι. Τρέχουμε. Πάμε reboot. Άστο δε. Όχι reboot, αγόρι μου, θα πεθάνουμε. Τον έγκαρα. Ναι, Ανέστη, που θα πεθάνουμε. Ναι, υπάρχει πιθανότητα. Πόσο Δημήτρης τρώει? Και τον άλλον. Δήμη, έρχομαι για help. Τον έφερα και τον άλλον. 3 άτομα. Παιδιά, τρέξτε, είναι ο κύκλος. Δεν είναι ο κύκλος. Να ο κύκλος. Μπες στο κύκλο, δεν είναι στο βουνό ο κύκλος. Μπρο, και να μείνεις λίγο εκτός κύκλου, αν έχεις skills, μπορείς να το παλέψεις. Πάρη, τι κάνεις? Αυτό μου. Ωρε φίλε. Σώμα τρέξω. Θέλω αμάξι. Δεν υπάρχει. Το ξέρω, δυστυχώς. Ναι, είναι ένα πολύ μειονέκτημα ο κύκλος. Πίσω σας. Μην κοιτάτε πίσω σας. Δεν κοιτάμε. Αυτόματος πολιτής. Μας έλεξε, τι έχει. Βρε λες.
Τρελές να ρισκάρουμε τις ζωές. Τώρα Ούτε θα πεθάνουμε για καν. uncommon. Τι έχει. Εγώ βρήκα άτομο. Έτσι. Όχι, Η κατά ζωή σου. λάθος. Πυροβόλη. Ω, Νάσο, είμαι δίπλα σου, τρέχα. Ρίξτε τη κύκλος. ζωή μου για μια 50. Παιδιά, απλά μπείτε στο κύκλο. Εγώ δεν κάνω ξανά τέτοιο race. Ας τους Νάσο. βοήθεια, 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 βοήθεια. Έρχομαι, δεν έχω. Βοήθεια. Πριν να βγάλει κόμπλεξ, φάτον. Τι έχει. Σώσε με, σώσε με. Σώσε με, please. Παιδιά, εγώ χρειάζομαι Το medkit, θέλω το παιδιά. shotgun. Σώσε με. Ρε. Δεν έχω ζωή. Σε κάνουμε. Έλα, έρχομαι. Βρε guys. Τον φάγαμε. Παιδιά, να έχω double snipe. Guys, φεύγουμε. Μισό. Βρήκα κάτι πολύ καλό. Βασικά εγώ κάνω από epic και πάνω challenge. Εγώ από rare. Εκτός από τα medkit. Εντάξει, θα Ναι, με... κι εγώ κάνω σαν το πάρει. Επειδή βρήκα μόλις τώρα rare ταμιακή. Εγώ βρήκα κάτι καλύτερο. Το Παιδιά, Fortnite μου στο PS κοιμάται. Μα online. Ευτυχώς. Online. Όχι. Είναι sleep σε mode. sleep mode. Ναι. Ευτυχώς παίζουμε όχι zero build, κανονικό. Παιδιά, τρέξτε, φύγετε από το Tidlet Tower. Ω, Σκαρέλ! Πού είναι Σκαρέλ? Ναι, ρε φίλε. Είναι Σκαρέλ. Έχουμε χρόνο. Εγώ θέλω το shotgun. Παιδιά, Έχω 500 τούβλα. Παιδιά, εγώ Πάρτα πήρα material. Εγώ έχω 500 ξύλα. Έχω άπειρα materials. Έχεις kills. Παιδιά, Όχι. Και εγώ να πάμε. θέλω... Και εγώ έχω 500 ξύλα. Κουβαλάτε και Στο kills. κίτρινο Μην πρέπει να παρασύρεις. πάμε. Ποιος θέλει free epic ταμιακή? Εγώ. Εδώ είναι, ελάτε. Παιδιά, πάτε στο Κουβαλάτε κίτρινο. kills. Μην παρασέρνεις. Είναι εκεί στον αυτόματο πολιτή. Κουβαλάτε και kills. Κουβαλάω ένα medkit ρε. Το ένα Κουβαλάω δεν μπορεί να ψάρι. σώσει. Δεν βρίσκω χίλιους πουθενά ρε φίλε, αυτό είναι. Ναι, ισχύει, πάμε και πάνω, παιδιά, πάμε και πάνω. Στο κίτρινο ελάτε. Έχω shields. Το κίτρινο είναι 300 μέτρα. Μπρο, πρέπει κανονικά να κουβαλάς 3 όπλα και 2 kills. Εγώ το αντίθετο. Όχι, sorry. 4 όπλα, έχω και ένα heal. Μπρο, ούτε καν. Το σημαντικό, βασικά μόνο αυτά υπάρχουν. Assault rifle, shotgun, sniper. Αυτά χρειάζεται, τίποτα. Το μπαζούκι. Άστε. Το μπαζούκι μπορεί να πεθάνεις και μόνος σου. Αυτό. Το δίνεις Δημήτρη. Βασικά Ποιο, κράτα το. Το Κράτα το τσάριζα, charger. το θέλω. Θα σου χρειαστεί μετά. Ελάτε εδώ πάνω. Θα ρισκάρω τη ζωή μου για ένα μποξάκι. Πού? Έχει εδώ. Ρε Ανέστη. Επεκτείνεται, παιδιά, επεκτείνεται. Εγώ παίζω build. Εγώ κάνω build. Νάσο, εχθές εξέσκησα στο 1v1. Μπρο, δεν έπαιζα κανονικά. Άσε. Ρώτα και θα το δούμε στο κοινό. Glider. 2 άτομα, παιδιά. Κανονικά όμως ποιος είναι καλύτερος, απλά πέστε στην αλήθεια. Εσύ. Είμαι σε beef. 3 άτομα. Βρήκα θάμνο, πόρτε φόρτ και ένα μέτκι. Ρε, είναι full σπαμέρις. Ρε, 4 άτομα. Τον βαράω. Βοήθεια, θα με βγάλει κόμπλεξ. Δεν νομίζω. Τον βαράω από ψηλά. Να σου ξέρεις το πόρτε φόρτ. Θα του πω με μήνυγκα. Παιδιά, Νάσο. θα έρθετε να με σώσετε. Δήμη, σκότωσε τον και σώσε με. Πάρει, βρήκα πόρτε φόρτ. Βγάλε minigun. Μη το κλείνεις. Αυτό σε παίζει. Κάτω πολλά δωμάτια, έτσι. Τόση. Τον έφεγα.
Ανέστη, έχω λιγότερη ζωή. Κάνε το πάρει πρώτα. Ρε, έχω λιγότερη ζωή, θα Πάρης, έχει πεθάνω. λιγότερη. Είμαι στα μισά μου. Και θα σε σώσω. Νάσο, έλα κι εσύ. Δεν μπορώ να κατέβω από εδώ. Μετά είναι διαδικασία μέχρι να ξανανεύω. Πρέπει να φορέσω το Απλά medkit τρέξτε, παιδιά, τώρα. απλά τρέξτε. Να βάλω medkit, ρε. Εγώ θα αφήσω το Πάρη, τσάκι. έχω 2 πόρτε φόρτ. Τρέξτε μακριά, πηγαίνετε στο κύκλο. Παιδιά, Τι χτίσατε ρε. Έτσι είναι η τακτική. Να σε ψηλά. παιδιά, είμαστε Παιδιά, εμείς φεύγουμε. και άλλα 4 άτομα, είμαστε 2 teams. Αυτό. Και ο κύκλος κλείνει εκεί που... Δεν κλείνει ο κύκλος εκεί που είστε, ελάτε στο ως... Να βρούμε ένα βουνό στο κύκλο. Δεν πειράζει ρε Ανέστη. Παιδιά, εγώ πάω στο άλλο βουνό που είναι και πιο κεντρικά. Και βρήκα και Charizard. Παιδιά, το team νομίζω ξέρω που μπορεί να είναι. Εγώ εδώ θα κάτσω παιδιά. Όχι, είναι 2 teams. Να έχουμε σε διαφορετικά σημεία. Ναι, είμαστε εμείς κι αυτοί. Ναι. Εμείς και 2 ντουος. Ή ένα ντουο και ένα τρίο. Δεν έχω άλλα μάτς εγώ, Δημή. Τι? Έχεις μάτς. Λίγα. Δημή, εσύ μη φεύγεις, εδώ κάτσε. Ανέστη, πάω εδώ εκεί. θα το χτίσουμε. Ναι, 2-2. Όχι, το border. Σας είπα. Βγάζει 2 τύποι. Έχεις Νάσο, έλα. πολλά είναι τα 2 DPS. Ναι. Όχι, παιδιά. Ποιος έφυγε? Πάρτε το πτώμα μου και φύγετε. Εγώ. Κάτσο. Full damage έφαγες. Έρχομαι Ναι. στο... Ρε Νάσο. Δεν Το μπορώ. ρισκάρω, Νάσο. Τι να ρισκάρεις. Νάσο, περίμενε. Να σε κάνω, σε κάνω. Όχι, πάρε με. Δεν θα πεθάνεις από τον κύκλο. Όχι. Ελάτε, πάρτε την κάρτα του και ελάτε. Τι πήρα. Reboot. Φύγετε, πάρει τρέχα. Είμαι ένα HP. Όχι. Όχι! Βγήκα. Παιδιά, είμαι έξω από τον κύκλο. Κρίστη! Κάντε μάνι. Κάντε το. Κρίστη, κάνε μένα, είμαι κοντά σου. Άρη, έλα κάτω. Πού κάτω, είμαι έξω από τον κύκλο. Δεν θα μπω Ναι, έλα μέσα. εδώ που είμαι. Πού είσαι. Α. Κάτω. Έλα γρήγορα. Σώστε το. Είμαι 16, γρήγορα. Γρήγορο reboot. Γρήγορο reboot. Οκ. Πάμε, Πάμε να ποιος κάνουμε θέλει τον Charizard? άσο. Εγώ είμαι 30 HP. Εγώ! Πάρε μετά θα το βάλω. Άτομα! Μη βάς, έρνεστε. Άφαγα! Βίκτορ είναι. Όπα. Ανέστη, πίσω. Ωχ! Από πίσω. Το έφαγα! Δεν Τι το λες, αγόρι μου, έφαγες. χτίζει. Το αποτελείωσε! Ρε παιδιά. Χτίζω, πάρτε φόρτ. Όπα. Ναι, το έφαγα! Δεν το έφαγες. Εδώ είναι. Τι, ο μπρο με έβγαλε μονόχυτο. Shotgun. Ναι ρε Δημή. Όχι, εγώ τον Δημή, έφαγα. Ανέστη. Όχι. Πάρει, Δημή. Δημή πάτη. Δημή, Τον τρέχα. κάνει. Τον κάνει γρήγορα, εδώ είναι μέσα. Ναι! Σηκώθηκα από τον τάφο. Legendary minigun. Minigunio. Mini. Πάμε ready up. Ready? Εδώ τελειώνει το βίντεο μας, παιδιά. τελειώνει το βίντεο Πήραμε και ελπίζω ολόκληρο να σας victory. Like και subscribe αν σας άρεσε.